Γεια σας. Είμαι ο Τάσος από το Bicyclone και σήμερα θα σας μιλήσω για την αυτονομία των ηλεκτρικών ποδηλάτων. Η αυτονομία είναι ένας όρος που θα τον έχουμε ακούσει και στα αυτοκίνητα και στα ηλεκτρικά αυτοκίνητα και γενικά σε πολλά οχήματα και αφορά στα συνολικά χιλιόμετρα που μπορεί να διανύσει ένα όχημα μέχρι να ξεφορτιστεί όταν μιλάμε για ηλεκτρικό όχημα ή να τελειώσει η βενζίνη του όταν μιλάμε για ένα κινητήρα εσωτερικής καύσεως. Στα ηλεκτρικά ποδήλατα λοιπόν θα έχετε δει σε πάρα πολλές διαφημίσεις να αναγράφεται αυτονομία ηλεκτρικού ποδηλάτου τάδε τόσα χιλιόμετρα. Αυτό είναι ένα θέμα το οποίο δεν είναι, μάλλον είναι μια ανακοίνωση η οποία δεν είναι πάρα πολύ αληθής ή πάρα πολύ ακριβής και θα έλεγα ότι είναι περισσότερο διαφημιστικό τρίκ και όχι πραγματικό μέγεθος. Πραγματικό μέγεθος μιας μπαταρίας είναι τα χαρακτηριστικά της μπαταρίας, όπως είναι τα volt, που είναι ένα μετρήσιμο μέγεθος και είναι η τάση της μπαταρίας που μετριέται σε volt, ή η χωρητικότητα της μπαταρίας που είναι και αυτή είναι το μέγεθος που μας ενδιαφέρει για το θέμα της αυτονομίας, η οποία μετριέται σε αμπερόρια. Αυτά είναι τα πραγματικά μετρήσιμα μεγέθη μιας μπαταρίας και όχι η αυτονομία σε χιλιόμετρα, η οποία είναι ένα εμπειρικό νούμερο, ένα εμπειρικό, μια εκτίμηση η οποία ως επιτοπλίστων είναι και αυθαίρετη κατά την προσωπική μου άποψη και δηλώνεται πιο πολύ για να εντυπωσιάσει από τους κατασκευαστές των ποδηλάτων χωρίς να αντιπροσωπεύει πραγματικά ένα αληθινό μέγεθος. Μια μπαταρία, όπως βλέπουμε και στην καρτέλα, έχει ως βασικά χαρακτηριστικά, μια μπαταρία ποδηλάτου ως βασικά χαρακτηριστικά την τάση της σε volt και τη χωρητικότητά της σε αμπερόρια και είναι και τα βασικά της στοιχεία που θα δούμε να αναγράφονται σε κάποια ετικέτα επάνω στην μπαταρία. Όσο αφορά λοιπόν στην αυτονομία του ηλεκτρικού ποδηλάτου, δεν μπορεί πραγματικά να ανακοινωθεί με κάποια συγκεκριμένα χιλιόμετρα, μια συγκεκριμένη απόσταση, επειδή εξαρτάται από πάρα πολλές παραμέτρους. Εξαρτάται, όπως βλέπουμε στην καρτέλα, από το βάρος του αναβάτη. Προφανώς όσο πιο βαρύς είναι κάποιος, τόσο περισσότερη μπαταρία καταναλώνει το σύστημα και απαιτεί περισσότερη ενέργεια για να μπορέσει να μετακινηθεί. Η αντίσταση του αέρα και η πίεση των ελαστικών προφανέστατα είναι καθοριστικοί οι παράγοντες. Το είδος της διαδρομής, οι ανηφόρες, οι στροφές, οι κλίσεις, έτσι, το είπαμε, τις ανηφόρες, κατηφόρες του οδοστρώματος κτλ., όπως και η ποιότητα του οδοστρώματος είναι πάρα πολύ σημαντικές. Η απόλυτη θερμοκρασία επίσης, αν έχουμε δηλαδή πάρα πολύ ζέστη ή πάρα πολύ κρύο, επηρεάζει πολύ την απόδοση της μπαταρίας και την μακροζωία της, θα πω εγώ. Οι θερμοκρασιακές μεταβολές επίσης, αν έχουμε δηλαδή από πολύ ζέστη σε πολύ κρύο μεταβολή απότομα ή και το αντίστροφο, είναι πολύ σημαντικές για την απόδοση της μπαταρίας και φυσικά το πιο σημαντικό ίσως απ' όλα είναι ο τρόπος οδήγησης του αναβάτη, του ποδηλάτη, κατά πόσο δηλαδή οδηγεί οικονομικά ή σπάταλα. Εάν επιλέγει δηλαδή ένα πρόγραμμα πολύ μεγάλης υποβοήθησης και ο ίδιος κάνει ελάχιστο πετάλι, άρα απαιτεί από το ποδήλατο να έχει τη μέγιστη συνεισφορά στην κίνηση και όχι από τον εαυτό του, όχι από τα πόδια του, προφανώς χρειάζεται πολύ περισσότερη μπαταρία και την καταναλώνει πιο γρήγορα. Εάν όμως δεν λειτουργεί έτσι και είναι ένας πιο οικονόμος μάλλον ποδηλάτης, θα κρατήσει η μπαταρία για περισσότερα χιλιόμετρα. Βλέπουμε λοιπόν πως η αυτονομία του ποδηλάτου εξαρτάται από πάρα πολλές παραμέτρους. Θα πει κάποιος, μα καλά, και στα αυτοκίνητα η αυτονομία, στα ηλεκτρικά αυτοκίνητα που εξαρτάται από πολλές παραμέτρους και έχει τέλος πάντων μια μικρή απόκλιση το νούμερο που δίνει ο κατασκευαστής από το νούμερο που βλέπουμε στην πραγματικότητα. Συνήθως είναι μικρότερο, αλλά δεν είναι τόσο μεγάλες οι διαφορές. Παραδείγματος χάρη, μπορεί να δούμε ένα ηλεκτρικό αυτοκίνητο να ανακοινώνει ο κατασκευαστής ότι έχει 400 χιλιόμετρα αυτονομία και στην πράξη να βλέπει κάποιος οδηγός γύρω στα 370. Θα πει, εντάξει, είναι μικρότερο, ο κατασκευαστής έδωσε μια αισιόδοξη εκτίμηση, είδα λιγότερο, αλλά εντάξει, δεν είδα τόσο λιγότερο, αντί για 400 δεν είδα 20,
Ναι, προσέξτε. Εδώ υπάρχει μια πολύ μεγάλη διαφορά. Οι παράμετροι αυτές που επηρεάζουν την κατανάλωση της μπαταρίας στο ποδήλατο και αντί για το αυτοκίνητο, το ηλεκτρικό αυτοκίνητο, είναι πολύ πιο καθοριστικές στο ποδήλατο, επειδή το βάρος του ποδηλάτου και ο κινητήρας του ποδηλάτου σε σχέση με το βάρος του αναβάτη και όλες αυτές τις παραμέτρους έχουν ένα κλάσμα πολύ μικρότερο. Δηλαδή, για να το εξηγήσω με τρόπο πιο κατανοητό, ένα ποδήλατο ηλεκτρικό μπορεί να έχει βάρος από 25 μέχρι 30 κιλά. Μπορεί και 22, μπορεί και 21. Τέλος πάντων, η τάξη μεγέθους είναι 20 με 30. Ένα αυτοκίνητο ηλεκτρικό μπορεί να έχει βάρος 1-1,5 τόνο. Προφανώς, αν ο αναβάτης είναι 70 κιλά στο ποδήλατο ή 95, αν έχει δηλαδή 25 κιλά διαφορά το βάρος του σε σχέση με το συνολικό βάρος του ποδηλάτου, καταλαβαίνουμε όλοι πάρα πολύ εύκολα ότι η διαφορά αυτή στο βάρος είναι πάρα πολύ καθοριστική για το ποδήλατο. Αντιθέτως, στο αυτοκίνητο του 1,5 τόνου, τα 25 κιλά του ενός επιβάτη παραπάνω ή και η μεταφορά ενός δεύτερου ή τρίτου επιβάτη δεν είναι τόσο σημαντικές ως προς τον τρόπο, ως προς το βαθμό επιρροής της κατανάλωσης της μπαταρίας. Αντίστοιχα και οι άλλες παράμετροι, όπως είναι η αντίσταση του αέρα ή η πίεση των ελαστικών, επηρεάζουν με λιγότερο τρόπο, με μικρότερο συντελεστή το αυτοκίνητο παρά το ποδήλατο. Λόγω μικρότερου βάρους, μικρότερης ισχύως κινητήρα, είναι ένα όχημα ενός ατόμου με συνεισφορά κίνησης από το πετάλι και ένα ποσοστό της από το μοτέρ. Άρα καταλαβαίνουμε όλοι ότι όλες αυτές οι παράμετροι είναι πολύ καθοριστικές στο ποδήλατο, με αποτέλεσμα οι διαφορές να είναι τεράστιες. Δηλαδή, δεν μπορούμε στα ποδήλατα να αναφέρουμε, όπως λέω και στην καρτέλα, καμία τιμή αυτονομίας. Είναι επιπόλαιο, ψιλοανόητο θα το πω, υπερβολικά αισιόδοξο ή τέλος πάντων είναι ένα marketing trick. Να σας πω ένα παράδειγμα για όσους θυμάστε λίγα μαθηματικά από το σχολείο, ότι επειδή ακόμα και οι μέσες τιμές, πολλοί θα πούν, μα μια μέση τιμή ανακοινώσαμε, μια εταιρεία θα πει ανακοίνωσα τη μέση τιμή. Τι θα πει μέση τιμή? Πώς προσδιορίζεται η μέση τιμή? Στα ηλεκτρικά ποδήλατα δεν υπάρχουν πρωτόκολλα με τα οποία η πιστοποίηση τέλος πάντων ως προς τις δοκιμές ενός ηλεκτρικού ποδηλάτου και τις συνθήκες υπό τις οποίες δοκιμάζεται η αυτονομία του. Τα αποτελέσματα που έχουμε, τα χιλιόμετρα που βγάζουν τα ηλεκτρικά ποδήλατα είναι εκτιμήσεις ή κάποιες εμπειρικές, ας πούμε, με πειραματικές μετρήσεις ενός κατασκευαστή, οι οποίες δεν ανταποκρίνονται σε κάποια πραγματικότητα και ο μαθηματικός λόγος είναι αυτός που βλέπετε παρακάτω. Ότι μπορεί να έχουμε 50 ποδήλατα ενός είδους, ένα μοντέλο ποδηλάτου, να τα οδηγήσουν 50 αναβάτες και να πετύχουν μια αυτονομία μέγιστη 20 χιλιόμετρα, είτε επειδή έχουν ένα συγκεκριμένο βάρος, είτε επειδή τα οδήγησαν σε μια συγκεκριμένη ανηφόρα ή επειδή δεν ήξεραν να χρησιμοποιήσουν σωστά το σύστημα ταχυτήτων του ποδηλάτου. Για πάρα πολλούς λόγους έβγαλε 20 χιλιόμετρα, 18-20 χιλιόμετρα. Και είναι ένας αναβάτης, πολύ ελαφρύς, δυνατός, το πάει περισσότερο στην κατηφόρα, έχει πάει μια διαδρομή, έχει βγάλει 100 χιλιόμετρα. Πάει η εταιρεία και ανακοινώνει 100 χιλιόμετρα αυτονομία. Γιατί θα σου πει, εντάξει, οδηγήθηκε από κάποιον στα 100 χιλιόμετρα ή θα μπορούσε να φτάσει κάποιος 100 χιλιόμετρα με τη συγκεκριμένη μπαταρία και το συγκεκριμένο μοτέρ. Ναι, αυτή δεν είναι ούτε μέγιστη, ή μάλλον είναι μέγιστη ακραία σε ακραίες συνθήκες, αλλά σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να είναι κοντά στη μεσαία τιμή. Γιατί αν το παρατηρήσετε, η μέση τιμή έρχεται πιο κοντά στο πολύ χαμηλό όριο των 20 χιλιόμετρων, σύμφωνα με τα μαθηματικά που κάποιοι θυμάστε από το σχολείο, γιατί πολύ απλά οι περισσότεροι που οδήγησαν το ποδήλατο έφτασαν σε πάρα πολύ μικρό εύρος χιλιόμετρων. Άρα λοιπόν, ακόμα και από μαθηματική άποψη, η μέση τιμή αυτονομίας πάλι δεν έχει κάποια ουσία, δεν υφίσταται λογικά.
νομίζω ότι σας έδωσα έτσι κάποια επιχειρήματα βασικά και μπορούμε να το προσεγγίσουμε και με ένα ακραίο έτσι λίγο αστείο παράδειγμα το όλο θέμα για να καταλάβετε πόσο ανόητο είναι να μιλάει κανείς για αυτονομία ποδηλάτου με συγκεκριμένα χιλιόμετρα. Η δήλωση, η ανακοίνωση της αυτονομίας ενός ποδηλάτου σε χιλιόμετρα είναι το ίδιο ανόητη με το να ισχυριστεί κάποιος ότι ένας άνθρωπος τρώγοντας ένα κομμάτι παστίτσιο μπορεί να μείνει χωρίς να πεινάσει 17 ώρες. Ναι, ποιος άνθρωπος, τι ηλικίας, τι βάρους, πόσο πεινασμένος από την προηγούμενη μέρα, πόσο κουρασμένος. Καταλαβαίνετε όλοι ότι είναι παράλογο. Έτσι, αυτή η δήλωση δεν έχει κάποια υπόσταση. Ελπίζω να σας έδωσα μια εικόνα χωρίς να δεν κατηγορώ ούτε τους κατασκευαστές των ηλεκτρικών ποδηλάτων. Εξάλλου επαγγελματίας είμαι και εγώ, με εκείνους συνεργάζομαι, προμηθεύομαι και πουλώ ηλεκτρικά ποδήλατα. Δεν έχω κάποιον να κατηγορήσω σε καμία περίπτωση. Απλώς εξηγώ ότι ο όρος αυτονομία ηλεκτρικού ποδηλάτου συνδυασμένος με συγκεκριμένα χιλιόμετρα είναι αστείος, κατά την προσωπική μου άποψη. Η αυτονομία έχει νόημα να συνδυαστεί με την έννοια της χωρητικότητας της μπαταρίας, που είναι ένα μετρήσιμο μέγεθος, χωρητικότητα τόσων αμπερορίων, ή του βολτάζ της μπαταρίας, της τάσης δηλαδή, ή της ισχύως του μοτέρ, που είναι πραγματικά μετρήσιμα μεγέθη, τα οποία αποδίδουν συγκεκριμένη πραγματικότητα. Μπορούν να συγκριθούν, μπορούν να μετρηθούν και μπορούν να μας ερμηνεύσουν την πραγματικότητα με συγκεκριμένο τρόπο. Σε κάποιον που γνωρίζει μπορεί να προκύψει συγκεκριμένο συμπέρασμα. Όλα τα υπόλοιπα είναι μάλλον παρούφες. Να είστε καλά, θα τα πούμε και σε άλλο βιντεάκι, γιατί έχω πάρει τώρα λίγη φόρα, μ' αρέσει και θα συνεχίσω να σας ενημερώνω και από εδώ και γραπτός και με όποιο τρόπο άλλο μπορώ. Να είστε καλά, για χαρά, καλές βόλτες.